πραγματικά σοβαρομιλάς? Για ποιο πράγμα? Όταν λες άψογο γίνεται να βάζεις 7. Ναι. Πες μου. Ναι. Καλά, Τζέικ, να σου πω κάτι. Είναι η μόνη φορά που στη λέω και σοβαρομιλώ. Είναι η μόνη φορά που στη λέω και σοβαρομιλώ. Ναι. Στο τραγούδι. Περίμενε να το πάρω κι εγώ σοβαρά. Ναι, στο τραγούδι που δεν είπες άψογη, παιδιά, έβαλες 8. Και τώρα που λες άψογη στο χορό, βάζεις 7. Είναι μάλλον επειδή ξέρω τον πόνο, την προσπάθεια που θέλει ο χορός. Μήπως πρέπει να μάθεις και την ελληνική γλώσσα και να μην λες άψογη και να βάζεις 7. Πιστεύω ότι σαν χορευτής το βλέπει με άλλο μάτι να πεις και ότι κρίνει. Δεν ξέρω την ελληνική γλώσσα ή δεν ξέρω την ετυμολογία της λέξης άψογη. Όταν λες άψογη σημαίνει δεν υπάρχει τίποτα που κάνει να ξεγάδει. Τότε εσύ που τα πας καλά με τους αριθμούς, καλή μου φίλη και παρουσιάστρια. Εγώ δεν τα πάω καλά, δεν πέρασα στα μαθηματικά, ρε παιδί μου. Τότε γιατί μου κάνεις παρατήρηση, Χρυσή μου, τότε? Το 7 τι δεν σ' αρέσει? Είναι το σχόλιο μου. Τι, είναι παρατήρηση αυτό, είναι το σχόλιο μου. Το σχόλιο σου ως τι? Ως παρουσιάστρια ή ως χριστιανά? Ως γλάστρα αυτού του σοου, έτσι είπα. Αφώς και πήκα, δεν είναι. Εγώ δεν σε θεωρώ γλάστρα, εσύ το είπες πάλι. Ειρήνη ημίν. Και σε ξαναρωτάω, εσύ που τα πας καλά με τους αριθμούς, το 7 γιατί δεν σ' αρέσει? Από το 10. Σου είπα γιατί, σου εξήγησα να γιατί. σου πω από το 20 να το καταλάβω. την άποψή μου. Επειδή προηγουμένως δεν είπες άψογη για το τραγούδι και είδαμε 8. Και λες τώρα άψογη. Εγώ για να απαλλαγώ. Δεν σου μιλάω αερολογίες. Έβαλες 8. Εγώ πραγματικά το θεωρώ αερολογία και θα σου απαντήσω. Να σου απαντήσουν οι χορευτές που έχουν πάει σε διαγωνισμούς στο εξωτερικό και να σου πούν αν το 7 που έδωσα είναι πολύ ή λίγο. Τώρα θα μιλήσουμε δηλαδή για τους διαγωνισμούς στο εξωτερικό. Εμένα η θέση μου εδώ, είμαι κριτής και δεν ξαναλέω. Δεν κάνω κριτική φιλανθρωπική. Με όλη μου την αγάπη και την εκτίμηση που σου έχω σαν κριτής και σαν άνθρωπος. Σε ευχαριστώ. Σε θεωρώ υπερβολικό και άδικο. Αυτό. Και εγώ επίσης με την σειρά μου, για να μην μείνω πίσω, θα μπορέσω να σε θεωρήσω υπερβολική σαν παρουσιάστρια ότι μου βάζεις χέρι στην κριτική μου. Είσαι συντονίστρια και παρουσιάστρια. Όχι, περίμενα να σου πω κάτι. Συντονίστρια, δεν είμαι συντονίστρια. Παρουσιάστρια και συντονίστρια. Άλλο το να είσαι συντονίστρια. Συντονίστρια είσαι εδώ, λες, Τζέικ, αυτό. Παρουσιάστρια και συντονίστρια. Τα ελληνικά μου είναι πολύ σωστά. Και συντονίστρια. Γιατί είπες είναι συνθετικό. Συντονίστρια και μετά το πρόσθεσες. Αν με θεωρείς συντονίστρια, θα σου συμπεριφέρομαι και εγώ διαφορετικά. Το πρόσθεσα την ίδια στιγμή που το έλεγα. Είπα παρουσιάστρια και με συνθετικό. Συντονίστρια. Και σου λέω, θεωρώ άδικο να κρίνεις την κριτική μου. Έβαλα 7 και είναι πάρα πολύ καλό. Δεν την κρίνω, ειλικρινά σου μιλάω. Μα την κρίνεις. Ειλικρινά σου μιλάω, δεν την κρίνω. Είναι στενάχωρο να γίνεται live και να θεωρώ ότι τσακωνόμαστε σε κάθε live, γιατί βάζω 7 ή γιατί 6. Όπως θεωρώ στενάχωρο να παρουσιάζεις ένα ζευγάρι και να λες εκπληκτικό. Μα δεν μας απασχολεί η άποψή σου. Εντάξει, Τζέικ μου, δεν θα σου απαντήσω άλλο. Σε ευχαριστώ. Πάμε, Βαγγέλη μου. Σε ευχαριστώ που απαξείς. Η βαθμολογία που είδαμε ήταν το... Δεν απαξιώ. Η βαθμολογία που είδαμε ήταν το 50%. Μισό λεπτάκι. Δεν είπα ότι απαξιώ. Απλά δεν θα σου απαντήσω άλλο γιατί δεν υπάρχει κανένας λόγος να το συνεχίσουμε αυτό. Σου είπα πολύ απλά ότι σε σέβομαι σαν άνθρωπο, σαν κριτή. Απλά ήταν τόσο έντονο αυτό που ένιωθα που ήθελα να σου το πω. Θες να υποκρίνομαι? Πάρα πολύ ωραία, Τζέικ μου. Πάμε, Βαγγέλη μου.